υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου και του Επισκόπου ημών Παϊσίου Τη δέσποτα. και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και ελευθέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των εξελών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ετικών και ενορία ταύτη, έτη δε και των δούλων του Θεού, των εγκατανοίξει συμμετεχόντων εις την ιερά λιτάνευση ταύτη μετά των οικείων αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.